Εσένα σου έχει τύχει να κλέψει την παραγγελία ο γείτονας? Θα σου πω ένα περιστατικό που μου συνέβη πριν λίγο καιρό. Φεύγω από τη Φίνα Κότα και πάω μια παραγγελία εδώ κοντά. Κοτόπουλο σούβλας είχε μέσα. Ζεστό, μου είχε σπάσει τη μύτη. Φτάνω λοιπόν, τυπάω το θηροτηλέφωνο, ανεβαίνω, με περιμένει ήδη ο κύριος, με πληρώνει, μου δίνει και μπουρμπουάρ και φεύγω. Μετά από λίγο με παίρνει ο Σάκης. Με ρωτάει αν πήγα την παραγγελία και πότε θα την πάω. Του λέω, μα την πήγα την παραγγελία και πληρώθηκα. Μα πώς την πήγες, αφού έχω στην άλλη γραμμή τον άνθρωπο? Και μου λέει δεν ήρθε τίποτα. Μα του λέω πήγα, μου άνοιξε ο άνθρωπος, με πλήρωσε και μου έδωσε και μπουρμπούρι. Κάπου εκεί άρχισε να ξετυλίγει το κουβάρι για το ποιος τελικά είχε φάει την παραγγελία. Και τελικά ποιος την είχε πάρει την παραγγελία? Ο γείτονας φυσικά. Για να μην στα πολυλογώ, ξαναπήγα να αφήσω το κοτόπουλο σούβλας, γιατί μάλλον. Αλλά μόλις φάγαν Φίνα Κότα και σουβλάκι, ηρέμησαν. Γράψε μου στα σχόλια. Εσένα σου έχει τύχει ο γείτονάς σου να σου πάρει το φαγητό?